να καλησπέρισω και τον κύριο Γεωργιάδη στην συντροφιά μας. Καλησπέρα σας, κύριε Γεωργιάδη. Κύριε Μπαλάφα. Ήθελα να πάρω την σκητάλη από αυτά που ο κύριος Μίχαλος και οι άλλοι κύριοι και η κυρία και να πω ότι βρισκόμαστε ήδη ουσιαστικά στην επόμενη μέρα. Το ζήτημα είναι όλα τα προηγούμενα, μπορούμε να τα λέμε πολλές φορές και να διαφωνούμε ή να συμφωνούμε στον ένα στον άλλο βαθμό. Είναι κάποια γεγονότα, εμείς ιτηθήκαμε και από εκεί και πέρα βλέπουμε τις εθνικές εκλογές. Αν έχει κάτι αξία να πει κανείς αυτή τη στιγμή, είναι να επιμείνουμε η μάχη των εθνικών εκλογών αυτές τις 5 εβδομάδες να εντοπιστεί και να εστιαστεί στην αντιπαράθεση, πολιτισμένη και ουσιαστική αντιπαράθεση προγραμμάτων. Εμείς από την πλευρά μας ετοιμάζουμε, θα παρουσιάσουμε, δηλαδή ολοκληρώνουμε και θα παρουσιάσουμε τις αμέσως επόμενες μέρες ένα ολοκληρωμένο σχέδιο τετραετίας με βασικές συνιστώσεις και πλευρές αυτές που ανέφερε ο κύριος Μίχαλος για να μην τις επαναλάβω και επίσης ταυτόχρονα θα έλεγα αυτό το διάστημα των 5 εβδομάδων, μικρό, μεγάλο, δεν έχει σημασία, είναι πολύ πυκνός ο χρόνος, θα προσπαθήσουμε με ειλικρίνεια, με αυτοκριτική διάθεση και με σεμνότητα να προσεγγίσουμε τμήματα, μεσαία τάξη, συνταξιούχους, νέα παιδιά τα οποία μας αντιμετώπισαν επιφυλακτικά, αρνητικά ή και τιμωρητικά για να μπορέσουμε αυτή την τιμωρητική ψήφο στον ένα δευτερόλεπτο βαθμό να την επαναφέρουμε, όπως επίσης και να πείσουμε τον κόσμο, γιατί το φαινόμενο της αποχής είναι πολύ συγκεκριμένο, να ψηφίσει. Αυτή σε χοντρές γραμμές είναι η πλευρά η δική μας. Επιτρέψτε μου να κάνω μια πολύ προσεκτική κριτική για την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά βλέπω το βασικό είναι η φράση και η εντολή σιωπητήριο. Μην μιλάτε. Από τη μεριά της Νέας Δημοκρατίας. Μην μιλάτε, λέει ο κύριος Μητσοτάκης. Μην μιλάτε. Γιατί δεν συζητάτε. Σιωπητήριο. Εδώ δεν είμαστε. Σιωπητήριο. Σιωπητήριο για ζητήματα ουσιαστικά. Όχι για να λέτε περί διχαστικών όταν έχετε τον κύριο Βορύδη που λέει ότι εγώ θέλω να καταστραφεί, να διαλυθεί αριστερά λόγω των ελαττωματικών. Βλέπε Γκέρινγκ ιδεώτης. Ή έχετε τον κύριο Μπογδάνο, ο οποίος λέει πριν από 2 μήνες μόνο, απαντώντας σε tweet Χρυσαυγίτη που ζητούσε να μπουν τα τάξη στην ΕΡΤ, είπε ο κύριος Μπογδάνος, επιλέξει, ψηφίστε σωστά και το έχουμε τον μπάσμα. Και βγαίνει ο κύριος Μητσοτάκης δια της κυρίας Σπυράκη, αυτά είναι δικά σας λόγια, δεν είναι δικά μου, βγαίνει ο κύριος Μητσοτάκης δια της κυρίας Σπυράκη, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης λέει, επιλέξει. Ο κύριος Μπογδάνος, σας παρακαλώ. Βλέπουμε τα θρίλερ, όχι, γιατί βλέπουμε και τα αποτελέσματα, κύριε Μπαλάφα. Να ολοκληρώσω αυτό, γιατί είναι σημαντικό. Ο κύριος Μπογδάνος, λέει ο κύριος Μητσοτάκης, δεν θα είναι υποψήφιος. Αυτές οι συμπεριφορές είναι ξένες προς τη Νέα Δημοκρατία. Μην μιλάτε περί διχασμού. Εγώ θέλω προγράμματα. Νωρίτερα τώρα πήραν την κάρτα. Δήμος Κοζάνης 35,6%. Βλέπουμε Μαλούτας Λάζαρος 56,7%. Ιωαννίδης Ελευθέριος 43,3%. Φύγαμε από τα θρύλερ. Δεν με αφήσατε, κύριε Μπαλάφα. Λέω λοιπόν το πρόβλημα. Δεν είναι σιωπητήριο. Μην μιλάτε για τα ουσιαστικά, τα προγραμματικά, αλλά διάφορα γαργαλιστικά. Να μιλήσουμε για προγράμματα. Και το χαρακτηριστικό είναι. Κύριε Μπαλάφα, μας περιμένει ο κύριος Λεβέντης να κάνει δήλωση. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν μπορεί να μας περιμένει, είναι ζωντανή σύνδεση. Ολοκληρώστε. Ναι. Και λέω λοιπόν, ας αφήσουμε τα σιωπητήρια και τα διάφορα γαργαλιστικά και ας μείνουμε στην ουσία. Και επειδή σιωπητήριο δεν μιλάνε, οι βασικοί, οι σοβαροί, κάποιοι δεν κρατιώνται από τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και αποκαλύπτουν την ουσία της πολιτικής που διάβολε έχουν σκοπό να εφαρμόσουν. Λένε, παραδείγματος χάρη, ιδιωτικοποίηση του ασφαλιστικού συστήματος. Δεν το λέω εγώ. Και πέστε μας ότι δεν είναι έτσι. Ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες στο δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα. Λένε σύστημα υγείας που δεν θα καλύπτει όλες τις ανάγκες. Δηλαδή ένα βαρύ καρδιολογικό περιστατικό δεν θα το καλύπτει. Μια βαριά ογκολογική πάθηση δεν θα τον καλύπτει. 13η σύνταξη είναι υποαίρεση. Αν δεν είναι έτσι, πέστε μου. Ο δε κύριος Βρούσης, ο υπουργός επί του θέματος, λέει ότι 120 δόσεις, οι 120 δόσεις, οι οποίες είναι βασικό στοιχείο για τη μεσαία τάξη, είναι βασικό στοιχείο για τη μεσαία τάξη, οι 120 δόσεις. Να τον ακούσουμε. Λέει κύριε Μπαλάφα, ότι είναι, όπως και κάθε ρύθμιση, υπονομευτικό της εθνικής. Πάμε κύριε Πρόεδρε, πάμε. Σήμερα έλαμψε πάλι η αποχή. Όταν ψήφισα το πρωί στο εκλογικό κέντρο εδώ στη Λωσίων, μου είπαν ότι προσδοκούσαν μια συμμετοχή 20%. Δηλαδή οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες εκλέχθηκαν με πολύ χαμηλά ποσοστά.
Και αυτό είναι ντροπή. Υπήρχε αδράνεια στην κοινωνία και αδιαφορία. Και αυτό γιατί όλο το πολιτικό σύστημα έχει κουράσει. Ο κύριος Τσίπρας κατάφερε να βάλει μπροστά πάλι τη Νέα Δημοκρατία. Πάλι η Νέα Δημοκρατία μπαίνει μπροστά. Και όχι ότι περιμένει κάτι ο κόσμος από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν περιμένει τίποτα. Απλά ήθελε να διώξει το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό, μια καταδίκη του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό ήταν οι εκλογές και την προηγούμενη Κυριακή και τούτη την Κυριακή. Τώρα, όπως είπα και προηγουμένως στον κύριο Χατζηνικολάου, με ρώτησε ένα κόμμα όπως η Ένωση Κεντρών που πήρε 1,5 έχει δυνατότητα να πιάσει στις 7 Ιουλίου 3,5-4 ξέρω εγώ που χρειάζεται για να ξαναμπεί στη Βουλή. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω εν ώψη βουλευτικών εκλογών. Ναι, εν ώψη βουλευτικών. Τι τακτική έχετε? Ακούστε, τα στοιχεία είναι ευχάριστα. Ήδη πολλά μικροκόμματα έρχονται και προσχωρούν στην Ένωση Κεντρών. Πεισμάτωσε ο κόσμος γιατί πίστευαν ότι σίγουροι μία έδρα την έχουμε και είχαν χαλαρώσει. Πολλοί που ψηφίζανε μακριά δεν πήγαν να ψηφίσουν οπαδοί της Ένωσης Κεντρών. Και είναι σίγουρο ότι ξυπνάει το θηρίο του κέντρου. Όπως υπάρχει θηρίο αλλά δηλητηριώδες της Χούντας, γιατί στην ουσία ο Βελόπουλος τι πήρε? Τη μισή Χρυσή Αυγή. Και ο άλλος ο Βαρουφάκης τι πήρε? Κατάπιε το Λαφαζάνι, τη Δραχμή. Δεν είχαμε άλλη εκδήλωση στις εκλογές αυτές. Η Χρυσή Αυγή έσπασε στα δύο, βούτυξε τα μισά ο εκ του λαός Βελόπουλος και ο Βαρουφάκης της Δραχμής κατάπιε το Λαφαζάνι, ο οποίος μαζευόταν έξω από τα συμβολογραφία και έκανε επεισόδια. Αυτό ήταν η μόνη του πολιτική ενέργεια που έκανε του κύριου Λαφαζάνι. Λοιπόν, θεωρώ ότι η Ένωση Κεντρών θα πετύχει στις 7 Ιουλίου. Ήταν αδικία αυτό που έγινε με ένα τέτοιο κόμμα σαν το δικό μας. Ο λαός θύμωσε και το θηρίο του Γεωργίου Παπανδρέου, του πλαστήρα, του Γεωργίου Μαύρου και του Ιωάννου Ζήγδη θα ξαναβάλει την Ένωση Κεντρών στη Βουλή. Πείτε όμως το Δημήτρη. Δεν ξέρω αν με ακούει ο Δημήτρης Θωμάς. Να ευχαριστήσουμε πολύ λοιπόν τον κύριο Λεβέντη για αυτή τη δήλωση. Κύριε Γεωργιάδη, ερχόμαστε σε εσάς. Πλεονεκτική θέση λοιπόν για αυτή την κούρσα των βουλευτικών εκλογών που ξεκινάει για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν με ακούτε. Καταρχάς, προφανώς η Νέα Δημοκρατία είχε σήμερα μια πολύ μεγάλη νίκη. Κοιτάξτε, να μην κοροϊδευόμαστε. Άκουγα πριν ότι μας έχει βάλει κάποιο σιωπητήριο. Εγώ με τον κύριο Μπαλάφα, έφυγε τώρα, αλλά μου είναι και πολύ συμπαθής, έχω βρεθεί αυτήν την εβδομάδα σε 4-5 κανάλια. Μιλάω σταμάτητα. Άμα δεν μου είχαν επιβάλει σιωπητήριο, τι θα είχε γίνει? Λοιπόν, ας πάμε στη σοβαρότητα τώρα των πραγμάτων. Ως προς τις πραγματικές θέσεις, νομίζω το. Μα μόνο η Νέα Δημοκρατία μιλάει μόνο για τις πραγματικές θέσεις, αλλά τις δικές της. Δεν θα μιλήσει για τις δηλώσεις του κυρίου Στουρνάρα, ως χάρη, ο οποίος δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία, ούτε για την κυρία Μιράντα Ξαφά, η οποία δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία. Επειδή λοιπόν δεν μπορούν να βρουν κάτι στη Νέα Δημοκρατία ή κατασκευάζουν. Είναι σύμβουλος όμως του Προέδρου. Δεν είναι σύμβουλος του Προέδρου, κάντε λάθος. Δεν είναι. Βεβαίως και ποτέ δεν ήταν. Ήταν σύμβουλος του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Ναι, αλλά ίδια. Στην 93, αυτό εννοείται. Με συγχωρείτε, ίδια υπογράφει ο σύμβουλος. Μα δεν είναι σύμβουλος πρόεδρος. Α, δεν είναι. Ουδέποτε ήταν. Την αποδοκιμάζουμε. Κυρία Μιράντα Ξαφά είναι σύμβουλος στο ΚΕΦΗΜ, στο Κέντρο Φιλελεύθερων Μελετών. Ναι, δεν είναι στην Νέα Δημοκρατία. Το οποίο συνεργάζεται με τον πρόεδρο όμως. Το ΚΕΦΗΜ συνεργάζεται με πολλούς. Όχι με τον πρόεδρο. Όχι, όχι, όχι. Με συγχωρείτε, δεν είναι έτσι. Τώρα κάνετε το ΚΕΦΗΜ. Εγώ δεν διακόψα. Σταματάω να μιλήσω και με Ναρδάκη. Μετά να σα λύσω απορίε το ΚΕΦΗΜ πολύ ευχαριστώ. Αλλά με συγχωρείτε τώρα. Δεν μπορείτε να λέτε ότι το ΚΕΦΗΜ δεν έχει σχέση με τον κύριο. Η κυρία Μιράντα Ξαφά δεν εκφράζει θέση Νέα Δημοκρατία. 100 φορές να το γράφουν στην αυγή, η πραγματικότητα δεν άλλαζε. Οπότε η κυρία Μιράντα Ξαφά εκφράζει απόψεις της κυρίας Μιράντα Ξαφά. Αποδοκιμάζετε εσείς όμως αυτές τις απόψεις? Τις αποδοκιμάζετε ή όχι? Πολλές από τις απόψεις, ναι. Πολλές. Τις περισσότερες τολμώ να πω. Πάω λοιπόν τώρα στην ουσία. Τις συγκεκριμένες για τις συντάξεις. Ασφαλώς και ναι. Με έχουμε ψηφίσει στη Βουλή τα ακριβώς αντίθετα. Εδώ βγάλαν το Βρούτσι ότι είναι κατά των ρυθμίσεων, που ως υπουργός της Νέας Δημοκρατίας έκανε τη ρύθμιση των 100 δόσεων και ως ηγητής της Νέας Δημοκρατίας εισηγήθηκε την υπερψήφιση των 120. Εδώ δεν βγάζει άκρη. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είναι και η σημερινή νίκη κάτι που μας εξασφαλίζει τη νίκη μας 7 Ιουλίου? Αυτό είναι το ερώτημα. Όχι. Απάντηση. Όχι. Δεν είναι. Η εκλογική αναμέτρηση της 7ης Ιουλίου ξεκινάει από την αρχή. Είναι μια καινούργια εκλογική αναμέτρηση.
Εμείς δεν θεωρούμε ότι έχουμε κάνει συμβόλαιο με κανένα συμπολίτη μας επειδή μας ψήφισε την περασμένη Κυριακή και επειδή ψήφισε τις επιλογές μας σήμερα ότι είναι υποχρεωμένο να μας ψηφίσει 7 Ιουλίου. Άρα, τα κεφάλια μέσα, κάνουμε προσπάθεια να πείσουμε και τον τελευταίο μας συμπολίτη και αυτούς που μας ψήφισαν και αυτούς που δεν μας ψήφισαν ότι έχουμε πάρα πολύ όρεξη για δουλειά, ότι αν μας εμπιστευθούν θα σκιστούμε για να κάνουμε τη ζωή τους καλύτερη. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε αυτή την προεκλογική περίοδο όχι για ανέξοδους καυγάδες Γεωργιάδη Πολάκη για να βάλω τον εαυτό μου πάνω κάποιον άλλον, αλλά να μιλήσουμε για το πώς θα διασφαλίσουμε το εισόδημα των συνταξιούχων, για το πώς θα βρουν δουλειά τα παιδιά μας να γίνουν στο εξωτερικό, για το πώς θα μειωθούν οι φόροι. Γιατί αν με ρωτάτε ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος του ΣΥΡΙΖΑ, ήταν ότι έγδαρε τη μεσαία τάξη κατά τρόπο πρωτοφανή. Δεν είναι δε ότι την έγδαρε, ξέρετε τι έκανε ακόμα χειρότερο. Όταν ακούγαμε τον κύριο Τσακαλώτο στη Βουλή να του λέμε, μα δεν μένει πια εισόδημα στον κόσμο να απαντάει, κάναμε μια ταξική επιλογή. Αυτό μου το έχει πει σε μένα, κύριο Τσακαλώτο. Δηλαδή, όταν ο κύριο Τσακαλώτο το θεωρούσε υπερηφάνεια του ότι έγδαρε τη μεσαία τάξη, γιατί αυτό απεδείκνυε πόσο αριστερό ήταν. Τώρα κάνουν λίγα αναλύσει στο ΣΥΡΙΖΑ γιατί του καταψήφισε η μεσαία τάξη. Μα άμα του υπερψήφιζε η μεσαία τάξη, θα ήταν το περίεργο, όχι να του καταψηφίσει. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αν πάμε να τα δούμε τώρα ψύχα με 30 μέρες. Εμείς τι λέμε, θέλετε λιγότερους φόρους, Κυριάκο Μητσοτάκης. Θέλετε ασφάλεια, να κοιμάστε στο σπίτι σας με ασφάλεια, να περπατάτε στο κέντρο της Αθήνας με ασφάλεια. Θέλετε να πιάσουμε το Ρουβίκονα. Θέλετε να μπούμε και να πιάσουμε όσο πετάνε μολότα στα πανεπιστήμια. Αυτά θα κάνουμε ως Νέα Δημοκρατία. Θέλετε να ελέγξουμε τα σύνορα, να μην είμαστε πέτα σκύλια, λέστε. Αυτά θα κάνει η Νέα Δημοκρατία. Θέλετε να φέρουμε ξένες επενδύσεις. Το ελληνικό το έχουμε παρακείλει 7 φορές. Τα 5 στα 6 που είπε ο κ. Γεωργιάδης είναι καταστολή. Το άλλο είναι φορολογία. Το άλλο είναι φορολογία. Είναι η γνωστή νεοφιλελεύθερη άποψη η οποία θεωρεί ότι λιγότερη φορολογία σημαίνει εντάξει, καλό πράγμα για ανάπτυξη. Όχι, σημαίνει δίκαιη η φορολογία. Η αντίθεση παγκοσμίως. Είναι ωραία ζήτηση αυτή. Είναι λογική. Εσείς λέτε θέλετε περισσότερους φόρους. Εμείς θέλουμε. Εγώ θέλουμε λιγότερους φόρους. Τώρα όποιος θέλει περισσότερους φόρους ψηφίζει ΣΥΡΙΖΑ, όποιος θέλει λιγότερους φόρους ψηφίζει Νέα Δημοκρατία. Κύριε Γεωργιάδη, αφήστε την τακτική του ψήλου του να πετάγεστε από το ένα θέμα στο άλλο και από το ένα επιχείρημα στο άλλο. Εμείς θέλουμε δικαιότερη φορολογία και όχι φορολογικές ασυλίες για τις offshore και για τα μεγάλα εισοδήματα. Θέλετε γενικώς η γενική γραμμή περί μη φορολογία. Όχι, δεν σας επιτρέπω γιατί μιλάω εγώ. Τόση ώρα μιλάγατε εσείς. Το λόγο είχα. Και δεν μου αφαιρέθηκε ο λόγος. Δεν τον πήρατε. Μα δεν μου έδωσε. Κύριε, κάνετε λάθος. Δεν συνηθίζω να το αναφέρω. Κάνετε λάθος. Μου έδωσε το λόγο. Από τη χυμαρόδη σας προσπάθεια χάσατε. Θέλω μόνο να σας πω ότι η κυβέρνηση που μείωσε την εθελοντική φορά στους εφοπλιστές περισσότερο πάση άλλη. Άρα αυτή όλη η κουβέντα ότι ευνοείται λοιπόν, τους φτωχούς το δίλημα, και πλήττει τους δίλημα, πλούσιους, με συγχωρείτε σε μένα, μην τα λέτε. Δίλημα, γιατί εγώ ήμουν στη Βουλή όταν το κάνατε. Το δίλημα εντάξει, είναι... Αφήστε τα λοιπόν αυτά. Είπατε πέντε πράγματα. Αφήστε το όλο το μεγάλο κεφάλαιο στην Ελλάδα κατά τρόπο πρωτοφανή. Γδάρατε τους μεσαίους, τους γδάρατε, αλλά το μεγάλο κεφάλαιο στην Ελλάδα σας λατρεύει. Ελάτε, αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι, άμα συνοημένοι. Τα τέσσερα από τα πέντε πράγματα που είδατε ήταν γιατί αυτή η ιδέα του ΣΥΡΙΖΑ κατά τον ΕΛΙΤ είναι κομική. Αφήστε τον να ολοκληρώσει. Όχι, δεν έχω. Τι να ολοκληρώσω τώρα. Θα μπούμε, ελπίζω να μπούμε σε αυτή τη συζήτηση να σοβαρή. Να μπούμε, το θέλετε κύριε Γεωργιάδη, μπορείτε να... Έτσι, είσαστε χυμαρόδης. Λοιπόν, αλλά βάλτε μια τελεία. Ωραία. Αν θέλετε, διαψεύσαμε για αυτό που είπα. Προφανώς σας διαψεύδω, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια συζήτηση την οποία δεν μπορούμε να την κάνουμε αυτή τη στιγμή. Θα την κάνουμε όμως, ελπίζουμε, και αυτό είναι το θέμα, να την κάνουμε κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Τα διλήμματα θα τεθούν ανοιχτά, περισσότερη καταστολή ή περισσότερη δημοκρατία και δικαιώματα και ασφάλεια βεβαίως, φορολογία δικαιότερη και όχι ασυλίες φορολογικές. Αυτά τα διλήμματα είναι στον πυρήνα, αν θέλετε, όλων των εκλογικών αναμετρήσεων σε όλο τον κόσμο. Ταλανίζουν όλες τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Είναι στον πυρήνα, αν θέλετε, της συζήτησης που γίνεται για το πιο αναπτυξιακό και παραγωγικό σχέδιο θα υπάρξει τα επόμενα χρόνια. Ελπίζω να την κάνουμε σοβαρά αυτή τη συζήτηση και βεβαίως ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει με ποιο σχέδιο θα πάει την επόμενη μέρα. Είναι τόσο απλό το ζήτημα. Η δημοκρατία δεν έχει προφανώς αδιέξοδα. Επίσης όμως δεν έχει και μνήμη χρυσόψαρου η δημοκρατία. Αυτό κύριε Γεωργιάδη για την προηγούμενη σας... Αυτά είναι για την προηγούμενη σας... γιατί ξαφνικά κάνετε μία υπέρβαση και μας λέτε ότι η χώρα λειτουργεί εδώ και 6 μήνες ή 3 χρόνια. Έτσι. Ξεχνάτε ότι η χώρα λειτουργεί εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Έχει μία ιστορία, έχει μία συνέχεια, έχει θεσμούς, έχει εργαλεία και κατέληξε εκεί που κατέληξε με τη δική σας πολιτική.
Λοιπόν, η μνήμη Χρυσόψαρου λοιπόν δεν μπορεί να περάσει. Και αυτό είναι επίσης ένα ζήτημα που θα τεθεί μπροστά στον ελληνικό λαό. Τελεία. Πολύ σύντομα, αν θέλετε, κύριε Γεωργιάδη. Δέχομαι όσο είπε ο κ. Βερναρδάκης. Προφανώς οι πολίτες που σήμερα ψήφισαν και την περμένη Κυριακή ψήφισαν και ψήφισαν Νέα Δημοκρατία δεν έχουν μνήμη Χρυσόψαρου. Κάτι είδαν στη Νέα Δημοκρατία του Κυριάκου Μητσοτάκη και την ψήφισαν. Αν δεν σας προβληματίζει το γιατί μας ψήφισαν, καλύτερα για μας, γιατί δεν θα καταλάβετε γιατί θα χάσετε και τις επόμενες εκλογές. Αν κάτι να σκεφτείτε γιατί μας ψήφισαν, τότε πιθανόταν να έχουμε ένα άλλο διαφορετικό αποτέλεσμα. Εάν συνεχίσετε στη γραμμή, οι πολίτες δεν μπορούν να έχουν μνήμη Χρυσόψαρο και κάνουν λάθος που μας καταψήφισαν, δεν θα πάτε καθόλου καλά σε εκλογές, πιστέψτε με. Εγώ θα επιμείνω, κάθε φορά ο λαός ξέρει τι ψηφίζει και όταν μας καταψηφίζει, έχει καταψηφίσει την Νέα Δημοκρατία στο παρελθόν, δεν πάμε να λέμε κακό μας καταψήφισε. Και όταν μας υπερψηφίζει, δεν μπορεί να λέτε κακό μας υπερψηφίζει. Όχι, εγώ δεν μίλησα για το ένα. Μη συγχωρείτε. Κάνετε... Ξαναλέω. Πάλι την να ολοκληρώσω. Όχι, μισό λεπτό, γιατί κάνετε μία στρέβλωση. Εγώ δεν μίλησα για τις επιλογές. Μισό λεπτό, κύριε. Μισό λεπτό, κύριε Γεωργιάδη, κάνετε ένα λάθος. Όχι, όχι. Πρέπει να σας διακόψω, γιατί φτιάχνετε ένα επιχείρημα σε κάτι που δεν είπα. Εγώ δεν είπα. Οι πολίτες δεν έχουν μνήμη Χρυσόψαρου, είπατε. Όχι, όχι, δεν είπα για τους πολίτες, πάει για εσάς. Εγώ σας δείχνω δεν είπα να μην εγώ για τους πολίτες. Είπα ότι δεν μπορείτε να στείνετε όλο αυτό το επιχείρημα έχοντας μνήμη Χρυσόψαρου. Εγώ δεν μίλησα για τους πολίτες. Έχετε έναν τρόπο να μετασχηματίζετε το επιχείρημα. Του κυρίου Φλαμπουράρη που είπε ότι οι πολίτες μάλλον δεν κατάλαβαν τι ήθελαν να ψηφίσουν. Το έχετε δει. Στο βίντεο. Δεν υπάρχει αυτή η γραμμή και αυτή η άποψη στο ΣΥΡΙΖΑ, σας διαβεβαιώ. Το έχει ομάδα αλήθεια στο διαδίκτυο, φαντάμε την ξένη ομάδα αλήθειας. Μπείτε να το διαβάσετε, να το απολαύσετε ως επιχείρημα. Δεν υπάρχει τέτοια άποψη και εγώ δεν μίλησα για τον ελληνικό λαό. Εγώ μιλάω για εσάς. Μην αντιδικούμε χωρίς λόγο. Μην αντιδικούμε, αλλά μην φτιάχνετε άλλο επιχείρημα. Δέχομαι να κάνουμε μια προγραμματική αντιπαράθεση αυτό το μήνα. Σωστό είναι αυτό που είπατε. Και οι πολίτες να επιλέξουν. Όταν εσείς λέτε δικαιότερη φορολογία. Απολαύσαμε την άποψή σας περί δικαιότερης φορολογίας αυτά τα 4 χρόνια. Όπου πήγατε την προκαταβολή του φόρου στη μικρομεσαία επιχείρηση από 50% 100%. Αυτό για σας ήταν δικαιότερη φορολογία. Για μας αυτό είναι. Όχι, αυτό δεν ήταν δικαιότερη φορολογία, κύριε Γεωργιάδη. Για συνεννοούμε αυτό. Αυτό ήταν οι μνημονιακές πολιτικές τις οποίες εσείς ανοίξατε λόγω χρεοκοπίας της χώρας. Μνημόνιο είχαμε και το 2014, αλλά η προκαταβολή ήταν 50%. Ναι, αλλά πέσατε έξω σε όλους αυτούς τους στόχους. Το έκανε. Όχι της Τρόικας, του ΣΥΡΙΖΑ το μνημόνιο το έκανε. Και αν μένατε θα κάνατε όχι 100-150%. Αυτό που λέτε είναι δικιά σας θεωρία. Εγώ ξέρω ότι ο Σαμαράς κατέβασε το ΦΠΑ από το 23, από το 40 στο 13. Άρα γιατί χάσατε τις εκλογές, κύριε Γεωργιάδη. Άρα αυτό δείχνει ότι ενώ χάσατε τις εκλογές του 2015, ουδε μία αυτοκριτική. Ερχόσαστε τώρα λοιπόν και λένε ότι ο Σαμαράς τα έκανε καλά, αλλά έφταιγε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που παρέλαβε ένα χρεοκοπημένο κράτος. Είναι απολύτως προφανές. Άρα λοιπόν το πρόβλημα λοιπόν είναι σε εσάς. Ότι κανένας αναστοχασμός, καμία αυτοκριτική. Μα δεν είμαι καθόλου εκνευρισμένος, αλλά πρέπει όμως να σας εξηγήσω γιατί όλη αυτή η πολιτική του ψήλου, η πολιτική του ψήλου στην οποία ταυτίζεστε, να πετάγεστε από το ένα επιχείρημα στο άλλο και να χρωματίζετε. Ανάποδα το κάθε σας επιχείρημα. Είμαι υποψήφιος στη Βόρεια, στο δεν βόρειο τομέα της Αθήνας. Κύριε Γεωργιάδη, δεν είπατε. Αν πετάγω από το ένα από το άλλο. Κύριε Γεωργιάδη, με σταυρό είμαι. Να σας πω, επικαλούμε τον ορθολογισμό σας. Ευχαριστώ. Είπατε πριν από 3 λεπτά ότι και εσάς όταν σας καταψηφίζει ο ελληνικός λαός κάτι θα ξέρει. Σωστά. Ωραία. Και επανέρχεστε λοιπόν στο επιχείρημα του Σαμαρά ότι είχε μια οικονομία η οποία λειτουργούσε τη στιγμή που σας καταψήφισε ο ελληνικός λαός. Και ρωτάτε τώρα το ΣΥΡΙΖΑ γιατί ενώ τον καταψήφισε καταστρέφοντας την ελληνική οικονομία, εφάρμοσε μια πολιτική τέτοια. Γιατί αν βλέπατε τις δημοσκοπήσεις χωρίς γυαλιά, θα βλέπατε σε όλες τις δημοσκοπήσεις ανεξαρτήτως εταιρείας. Στο ερώτημα πότε περνάγατε καλύτερα, επί Σαμαρά ή επί Τσίπρα, το 78 με 80% των ανθρώπων είναι επί Σαμαρά. Αυτός είναι και ο κυριότερος λόγος που χάνετε σήμερα. Γιατί στο συλλογικό μας υποσυνείδητο, λένε οι δημοσκοπήσεις, επί Σαμαρά περνάγαμε καλύτερα. Γιατί τώρα περνάγαμε καλύτερα? Γιατί πληρώναμε λιγότερους φόρους. Γιατί εσάς καταψηφίζουνε? Γιατί δεν το καταλαβαίνετε? Γιατί μας πήρατε όλα μας τα λεφτά? Γιατί μπήκατε στα σπίτια μας, μας πήρατε τον ιδρώτα μας, μας πήρατε το πορτοφόλι μας, μας πήρατε το βιός μας και θέλατε από πάνω να σας λέμε και ευχαριστώ. Ωραία, γι' αυτό λοιπόν, χάσατε. Όσο, λοιπόν, όσο δεν το καταλαβαίνετε, ωραία, αυτό, λοιπόν, θα χάνετε μια ζωή. Όσο λοιπόν θα μπούμε, συμπέρασμα. Όσο λοιπόν θα μπούμε στην ουσία της προγραμματικής πολιτικής συζήτησης, τόσο περισσότερο ο λόγος αυτός, ο οποίος έρχεται από τα πιο σκοτεινά υπόγεια
του Τραμπ και τη πολιτική τη άκρα δεξιά θα ακούγεται μπροστά στον ελληνικό λαό. Εντάξει. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Γεωργιάδη. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Γεωργιάδη. Όποιο θέλει περισσότερο να πληρώνει, η πολιτική του fake news και τον Τζίπρα. Η πολιτική του fake news τη τρέβλαση. Μια χαρά, το δέχομαι. Και της δημαγωγίας, ναι. Πάντως είναι άχαρο αυτό που γίνεται. Συγγνώμη, είναι άχαρο αυτό που γίνεται. Δεν μπορεί να τσακώνεται συνεχώς ποιος έβλαψε ή θα βλάψει περισσότερο τη χώρα. Όχι, δεν έβλαψε, περάσαμε καλύτερα, λέει. Εγώ λέω ότι αυτό, εκεί που πρέπει να επικεντρωθεί η πολιτική αντιπαράθεση, είναι στο μέλλον. Σωστά. Λέει ο κύριος Γεωργιάδης και ορθά ότι εκδάρει κυριολεκτικά η μεσαία τάξη. Το παραδέχθηκε και ο Πρωθυπουργός ότι ήταν από τους βασικούς λόγους που έχασε η κυβέρνηση, αλλά να ξέρετε ότι θα πρέπει να πείτε συγκεκριμένα πράγματα για το πώς θα γίνουν επενδύσεις στη χώρα. Το να έρθει ένα πολύ μεγάλο φαντ και να επενδύσει, όχι ένα δις, ούτε πέντε δις, 100 δις, θα μείνει τίποτα σε αυτή τη χώρα. Τίποτα, θα πάρει 1000, 2000 και τίποτα άλλο. Κύριε Φελάκη, τίποτα μπορεί και να μείνει. Τι θα μπορεί μείνει, να μείνουν κύριε Φελάκη, δεν μιλάμε, δεν μιλάμε για τέτοιου είδους επενδύσεις. Τι θα μείνει, άρα λοιπόν... Δεν μιλάμε για τέτοιου είδους επενδύσεις. Όταν λοιπόν λένε επενδύσεις, πρέπει να κατανοήσουν ποιες είναι αυτές που μπορούν να ανορθώσουν και το δημόσιο τομέα. Όχι μόνο να έχουμε θέσεις εργασίας, αλλά να αποδίδουν στο κράτος. Θα πρέπει λοιπόν εργασία να τα δείτε, γιατί η μεσαία τάξη όντως κράτησε τη χώρα. Το μικρό κόστος της διαφθοράς. Οι επενδύσεις, αν ρωτήσετε τις τράπεζες. Τι κάνατε, δεν κάνατε γι' αυτά τίποτα. Πώς δεν κάνατε. Τίποτα και αν ρωτήσετε τις τράπεζες. Μα αυτές τις αναλύσεις. Το 90% των καταθετών είναι από τη μεσαία τάξη. Οι πλούσιοι έχουν βγάλει τα λεφτά έξω. Οι φτωχοί δεν έχουν λεφτά. Η μεσαία τάξη λοιπόν είναι αυτή που για χρόνια ολόκληρα, για δεκαετίες, κρατάει αυτή τη χώρα. Ήταν ταξικός αντίπαλος του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Φελέκη, η μεσαία τάξη. Έβγαινε ο κύριος Χουλιαράκης και είπε: κάναμε μια πολιτική. Βλακωδός, ναι, ήταν όμως. Ήταν. Είπε, θα μας πείσει 30 μέρες πριν τις εκλογές. Είπε και άλλαξαν ιδεολογία. Στην τελευταία συνεδρίαση της πολιτικής γραμματείας, είπε και ο Πρωθυπουργός. 2010 με 2014. Δεν ξεχνάει κανένα. Όταν δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι και νοικοκυριά που ανήκουν στη λεγόμενη μεσαία τάξη έπεσαν βιωτικό επίπεδο. Και πήγανε στο επίπεδο της φτώχειας. Άρα η μεσαία τάξη αγνοήθηκε και τσαλαπατήθηκε γενικώς στην περίοδο των μνημονίων. Έτσι. Αλλά το ζήτημα είναι οι πολιτικές που υπηρετείς να εξυπηρετούν αυτούς που λες ότι θα εξυπηρετήσουν και να μην είναι πολιτικές marketing. Όταν αυξάνεις τον κατώτατο μισθό και πέφτουν 20 εκατομμύρια εισφορές, που σημαίνει ότι 4 πήραν αύξηση και ένας απολύθηκε, η απόλυση του χαμηλόμισθου είναι που χρηματοδότησε τις αυξήσεις στους άλλους 4. Άρα, όταν λέμε υπηρετώ, δεν αυξήθηκε η εργασία. Έχει αυξηθεί η ανεργία από τον Δεκέμβριο στο Ιανουάριο. Δεν υπάρχει αύξηση. Αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι προκειμένου να υπάρχει μια βιώσιμη ανάπτυξη, το είπα και πριν, πρέπει να υπάρχουν παραγωγικές επενδύσεις σε επίπεδο μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Όχι αυτό που είπε ο κ. Φελέκης για φανς. Τα φανς ξέρουμε πώς λειτουργούν. Το αρνητικά. Ναι, το ξέρω. Αρνητικά το Βεβαίως σε κάθε οικονομία που, ακολουθεί το παγκοσμιοποιημένο μοντέλο, βεβαίως και υπάρχει ένας ρόλος ακόμα και για τα φανς, αλλά πολύ περιορισμένος τουλάχιστον για την Ελλάδα πρέπει να παραμείνει. Συμφωνούμε. Διότι αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να τονώσουμε την βιομηχανία, είναι η τόνωση της βιοτεχνίας και βεβαίως του πρωτογενούς τομέα που έχουμε πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα οποία δυστυχώς όμως ακόμα δεν έχουν ανακτήσει. Είδαμε λοιπόν άλλο παραγωγικό μοντέλο τα τελευταία 4 χρόνια. Είδατε εσείς, κύριε Μίχαλε, κάποια αλλαγή παραγωγικού μοντέλου, κάποιο σχέδιο που να εφαρμόζεται, γιατί δεν είναι μόνο επί σχεδίου. Διότι αν κάνω σχέδια επί χάρτου, αν μετακινώ στρατιωτάκια, αλλά στην πραγματικότητα δεν υπάρχει στρατός έξω να μετακινηθεί, δεν έχει και κανένα νόημα η συζήτηση. Είναι απλώς για να κοροδεύουμε τον ελληνικό λαό. Το θέμα μας είναι να έχουμε σχέδιο και να μπορούμε και να το υλοποιήσουμε. Και κατά την άποψή μου, μόνο η Νέα Δημοκρατία έχει και ικανότητα υλοποίηση. Ο κύριος Γεωργιάδης, όταν λέμε για επιστροφή στην κανονικότητα, εκτός από τη μεσαία τάξη, να λάβετε υπόψη σας ότι επιστροφή στην κανονικότητα δεν μπορεί να είναι ο μισθός 300 ευρώ, είναι η σύνταξη 500,
Είπατε για τον ζωγράφο. Να πείστε την νίκη. Λοιπόν, βλέπουμε. Μόλις πήρανε την κάρτα. Δεν μπορεί η κανονικότητα να είναι τα 300 ευρώ μισθός, τα 500 σύνταξη, η μετανάστευση, η μαζική. Νίκο Φελέκη, μία ανωτελεία. Θα κάνουμε και έναν τελευταίο γύρο να πούμε τα συμπεράσματα. Πάμε πρώτα, με ειδοποιούν από το κοντρόλ στην Καλαμάτα. Ηλίας Μαραβάς. Ηλία. Τώρα καλησπέρα. Τελειώνει η διαδικασία λοιπόν και εδώ στην Καλαμάτα. Παναγιώτης Νίκας, ο νέος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου. Βρισκόμαστε έξω από το εκλογικό του κέντρο, εδώ στην κεντρική πλατεία της πόλης Καλαμάτας. Και μάλιστα πριν από αρκετή ώρα, όταν ουσιαστικά είχε κλειδώσει το αποτέλεσμα, προχώρησε στη δήλωση σχολιάζοντας το αποτέλεσμα. Τι ανέφερε ο κύριος Νίκας? Συναντήληψη, συνεργασία. Άλλωστε το επιβάλλει αυτό και το νέο νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης, όσο των Δήμων, όσο και των περιφερειών. Ευχαρίστησε τους συνεργάτες, ευχαρίστησε όλους και είπε ότι πλέον θα είναι περιφερειάρχης για όλους τους Πελοποννήσιους και ότι χρειαζόταν μετά από 9 χρόνια που είχαμε... Να σε ευχαριστήσουμε, πολύ, Ηλία. Επιστρέφουμε τώρα, λοιπόν, στη συζήτηση. Μία σύντομη... Λοιπόν, δεν μας ακούνε καλά οι συνάδελφοι, ρεπόρτερ, υπάρχει ένα πρόβλημα στην εθνική. Πήγε να πήγε το Δήμος Καλαμάτας και είναι θρίλερ. Μας λένε να ξαναπανέλθει. Α, για να δούμε. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι γιατί δεν τον άκουσα. Έλα, Ηλία. Έχουμε θρίλερ στο Δήμο της Καλαμάτας. Αν με ακούτε ακριβώς, επειδή υπήρξε θρίλερ για το Δήμο της Καλαμάτας, αν και λόγω της ενσωμάτωσης που προχωρά αργά αλλάζουν συνεχώς οι δύο διεκδικητές, πότε προηγείται ο κύριος Κοσμόπουλος και πότε ο κύριος Βασιλόπουλος. Πριν από λίγο υπήρξε δήλωση του κύριου Βασιλόπουλου. Ουσιαστικά το αποτέλεσμα έχει καθοριστεί με μικρή διαφορά. Βασιλόπουλος ο Θανάσιος 49,9 στο 67,1 της ενσωμάτωσης. Έβγαλε δήλωση ο Βασιλόπουλος, η οποία λέει τι? Ποιος την παίρνει την Καλαμάτα? Η οποία λέει ότι αυτός είναι ο επόμενος δήμαρχος Καλαμάτας. Καλά, είναι στο 67% ακόμα. Δεν σας άκουσα ακόμα. Για να έχουμε αποτέλεσμα προφανώς, λοιπόν. Δεν ξέρουμε, σου λέει, αφού είναι στο 50% καλά. Με είπε, δεν έβγαλε δήλωση ολοκληρώσει. Ο ένας υποψήφιος είπε ότι έχει καθοριστεί. Καλά, εντάξει. Είχαμε την υπουργή στο λοιπόν. Εντάξει, ευχαριστήσουμε πολύ τον Ηλία. Είναι και λοιπόν την Καλαμάτα ο υπουργός. Τα αποτελέσματα, μικρή χαμηλή ενσωμάτωση ακόμα. Κύριε Χριστίδη, ένα σύντομο σχόλιο έτσι πριν κλείσουμε αυτή την βραδιά. Κοιτάξτε, εμένα δεν με καλύπτει αυτή η συζήτηση η οποία γινόταν τόση ώρα, διότι αντιλαμβάνομαι ότι ναι, μεν προσπαθούν να φτιαχτούν δύο κόσμοι, αλλά δεν είναι έτσι ο κόσμος ο οποίος έξω μας ακούει. Μας έχει κρίνει τα τελευταία 4 χρόνια. Ξέρει, για παράδειγμα, ότι η δικιά μας κοινοβουλευτική ομάδα πρότεινε την αντιμετώπιση των κόκκινων δανείων με μια πολύ συγκεκριμένη μέθοδο, την οποία δεν αποδέχτηκε η κυβέρνηση. Ξέρει επίσης για την προστασία της πρώτης κατοικίας και το τι εμείς κάναμε. Και φυσικά ξέρει ότι η κυρία Φωτίου έλεγε, για παράδειγμα, ότι η μεσαία τάξη την υπολογίζει να βγάζει περίπου 6.500 ευρώ το χρόνο. Αυτή η αντίληψη είναι μια αντίληψη η οποία δεν έχει καμία σχέση με το δικό μας κόσμο, με αυτό το οποίο εμείς οραματιζόμαστε. Και στο δικό μας όραμα, ένα κοινωνικό κράτος το οποίο είναι λειτουργικό και αποτελεσματικό για αυτούς που το έχουν ανάγκη. Επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν σε ένα κανονικό πλαίσιο και δεν φεύγουν η μία μετά την άλλη για να πάνε είτε στην Κύπρο είτε στη Βουλγαρία. Και ταυτόχρονα ασφαλιστικές φορές για τους νεότερους ανθρώπους, οι οποίες τους βοηθούν να κάνουν τη δικιά τους δουλειά έτσι όπως πρέπει ακριβώς να την κάνουν και όχι να γίνονται για 300 ή 400 ευρώ υπάλληλοι για 12 και 14 ώρες την ημέρα, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε πράξη την επόμενη μέρα της πατρίδας μας. Από εδώ και μπρος, και κλείνω με αυτό. Από αύριο λοιπόν. Και κλείνω με αυτό. Από εδώ και μπρος, εμείς θα συνεχίσουμε στο δρόμο τον οποίο είχαμε χαράξει όλο το τελευταίο χρονικό διάστημα. Προγραμματικά, ένα μοντέλο διακυβέρνησης της χώρας, το οποίο αφήνει οριστικά πίσω της την γκρίνια, τη δυσαρέσκεια, το διχασμό της τελευταίας δεκαετίας. Αν η Νέα Δημοκρατία δεν είναι αυτοδύναμη, θα συνδράμεται? Εμείς, κύριε Φελέκη, θα έχουμε συγκεκριμένο πλαίσιο. Επομένως, σε αυτό το πλαίσιο θα συζητήσουμε με όποιον είναι πρώτος και μη αυτοδύναμος για το αν θέλουν να κάνουν κάτι την επόμενη μέρα το οποίο να συμφωνεί μαζί μας. Γιατί, όπως και να έχει, αν θέλει οποιοδήποτε να κάνει μια συγκυβέρνηση, είτε αυτός είναι ο ΣΥΡΙΖΑ είτε η Νέα Δημοκρατία, θα πρέπει να κάνει και εκτός στις πολιτικές του επιλογές. Είναι πολλές αυτές οι επιλογές με τις οποίες εμείς διαφωνούμε. Και σίγουρα είναι πολύ περισσότερες από τις διαφωνίες οι οποίες έχει ο ΣΥΡΙΖΑ με τη Νέα Δημοκρατία, με βάση αυτά τα πράγματα που έχουμε δει όλο το τελευταίο χρονικό διάστημα να εξελίσσονται. Κύριε Λιονί.
όσο κωμικό και αν είναι να καταγγείλει η Νέα Δημοκρατία το ΣΥΡΙΖΑ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι με το λαό αλλά είναι με τις ελίτ, έχει μια δόση αλήθειας. Είναι σαφές ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το αγαπημένο κόμμα του μεγάλου κεφαλαίου. Αλλά εγώ ήθελα να σταθώ λίγο στη συζήτηση με εσάς, Τάξη, που έχει ανοίξει ανάμεσα και μια αντιπαράθεση ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Αντιπαρέρχομαι φυσικά το τι είναι η μεσαία τάξη και πώς θα την ορίζαμε, ή αν θέλετε για την οικονομία της συζήτησης, δεχτώ και τον όρο αυτό. Και συμφωνώ νομίζω στη γενική συζήτηση που λέει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει επιτεθεί σε αυτό που παλαιότερα θεωρείται μεσαία τάξη. Το ουσιαστικό μας πρόβλημα είναι άλλο. Και το ουσιαστικό πρόβλημα είναι ότι αυτή η επίθεση δεν την έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα. Την έχει κάνει παντού ο καπιταλισμός, σε ολόκληρο τον κόσμο. Όπου και να πάμε, όπου και υπάρχει καπιταλισμός, στην Ευρώπη, στη ΣΥΠΑ, στην Ιαπωνία, η μεσαία τάξη διαλύεται. Και διαλύεται πάρα πολύ απλά, γιατί για να βγει ο καπιταλισμός, για να υπάρχει μεγάλο κεφάλαιο και να έχει κέρδη, πρέπει να καταστραφούν οι κατακτήσεις όλων των προηγούμενων δεκαετιών που είχαν οι εργαζόμενοι, που έχουν μείνει στην κοινή γνώμη να θεωρείται ως μεσαία τάξη. Και γι' αυτό το λόγο καμία πολιτική δύναμη δεν έχει κάποια απάντηση στα πραγματικά προβλήματα που έχει η μεσαία τάξη. Και ερχόμαστε εμείς και λέμε ως ΚΚΕ, είναι σαφές ότι συμφωνεί η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ στην ουσία και οι δύο στηρίζουν το μεγάλο κεφάλαιο και τσακώνονται πώς θα το στηρίξουν καλύτερα. Και γι' αυτό το λόγο, για να μην χαθεί καμία ψήφο την επόμενη μέρα, να διαλυθεί κάθε αυταπάτη ότι υπάρχει φιλολαϊκός καπιταλισμός που μπορεί να προστατεύσει τα συμφέροντα της μεσαίας τάξης, επιστροφή στο 80, το 90, το 2000 δεν υπάρχει και δεν θα ξαναγίνει. Και γι' αυτό το λόγο, αν οι εργαζόμενοι είτε έχουν χαμηλότερα είτε μεσαία εισοδήματα θέλουν να δουν άσπρη μέρα, θέλουν να δουν μια ανάκτηση των απολειών, θέλουν να κερδίσουν κατακτήσεις, θέλουν να ζήσουν με βάση τις ανάγκες τους, να μην πετάξουν την ψήφο τους, να ισχυροποιήσουν το ΚΚΕ, να ισχυροποιήσουν την λαϊκή αντιπολίτευση, να κινηθούμε στον μονόδρομο που μπορεί να λύσει τα προβλήματα την Ελλάδα του σοσιαλισμού. Μια τελευταία πολύ σύντομη τοποθέτηση από τον κύριο Χιουργιάδη και τον κύριο Περναρδάκη. Λοιπόν, θα κλείσουμε αυτή τη βραδιά. Να συγκεφαλαιώσω. Άκουσα πολύ την αγαπημένη μου που είπε για το 10-14. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι το 10-14, η Νέα Δημοκρατία είναι το 12-14. Δεν αναφέρθηκα στην Νέα Δημοκρατία. Όχι, δεν το είπα. Θα ήθελα να μηνεύσω, γιατί είναι σωστό αυτό που είπατε. Πρωτόλια είναι σωστό. Καθ' όλη την περίοδο των μνημονίων. Θέλω λίγο το συνδυάσω σήμερα. Πρωτόλια είναι σωστό. Δείτε μας τι έγινε με την υποκρισία του ΣΥΡΙΖΑ. 10-12, ποιοι ήταν οι υπουργοί? Κυρία Τζάκρη, κ. Γκουρουμπλή, κ. Μωραήτη, κ. Ξαναγιανακοπούλου και το καθεξή του πόλου. Τώρα είναι καμιά πενταριά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πείσει στο συλλογικό μας προσυνείδητο ότι μια κυβέρνηση, η οποία τα μισά στελέχη ήταν υπουργή το 10-12, είναι κάτι τελείως διαφορετικό το 18 και το 19. Αλλά ήταν προφανές ότι η προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ να παρουσιάσει τον εαυτό του κάτι διαφορετικό από την περίοδο που αναφέρατε, απέτυχε στην πράξη και στην καθημερινότητα. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι το καινούριο τελικά. Πράγματι, οι Έλληνες ψηφίσαν τον Τσίπρα το 15, πιστεύοντας ότι θα έφερε το καινούριο. Ο Τσίπρας όμως δεν έφερε το καινούριο. Ξέρετε τι έκανε? Ήρθε μια εβδομάδα πρώτων ευρωεκλογών, μοίρασε απίστευτα λεφτά, συντάχθηκε το επόμενο μήνα, στη Βουλή περάσαν 24 τροπολογίες και δίναν λεφτά σε όποιον περνούσε απ' έξω εκείνη τη μέρα, πιστεύω ότι θα ανατρέψουν το αποτέλεσμα, λες και τον Μαυρογιαλούρο ο Κωνσταντάρας στη δεκαετία του 60. Ενώ ο ελληνικός λαός διψούσε για κάτι το καινούριο, ενώ ο ελληνικός λαός διψούσε για μεταρρυθμίσεις, ενώ ο ελληνικός λαός διψά για να δει μια καινούργια Ελλάδα, ήρθε ο Τσίπρας και προσπάθησε να τον εξαγοράσει με τον τρόπο του Μαυρογιαλούρου. Και αυτό ο ελληνικός λαός του το έδωσε στη μούρη. Και καλά του έκανε. Πάμε όμως τώρα στην ουσία. Ρε. Πάμε από εδώ και μπρος. Για να πάμε από εδώ και μπρος. Εμένα μου αρέσει η συζήτηση από εδώ και μπρος και η συζήτηση που κάναμε πριν με τον κύριο Περναρδάκη είναι η ωραία συζήτηση να γίνει. Όταν σας λέει κάποιος θέλουμε δικαιότερη φορολογία, καλό να το ρωτάτε τι εννοείτε κύριε όταν λέτε δικαιότερη φορολογία. Να φέρω ένα παράδειγμα. Για μένα, το να μου παίρνει το ΦΠΑ από 13 και από το πηγαίνει 24. Δεν είναι δικαιότερη φορολογία, για το ΦΠΑ που μου πήγε 24 δεν τον πληρώνουν μόνο οι πλούσιοι, τον πληρώνουν οι φτωχοί. Για μένα, όταν μου παίρνει την προκαταβολή του φόρου στην επιχείρησή μου από 50 και μου την πηγαίνει 100 για να μαζεύει επιπλεόνομα και να δίνει επιδόματα, δεν είναι δικαιότερη φορολογία, γιατί εμένα εκεί μη μου κλείνει το μαγαζί και με στέλνει εκτός αγοράς εργασίας. Άρα, ας αφήνουμε τα περί δικαιότερης φορολογίας που ο καθένας στο μυαλό τα βάζει όπως θέλει. Να σε κάτι. Και ο κύριος Σαμαράς το πήρε από το 23 και το πήγε στο 13. Σωστά. Και έχασε. Σωστά. Έτσι. Και ο κύριος Τσίπρας το πήγε από το 23 στο 13 και όχι, έχασε. Δεν πρόλαβε να το πάει. Και έχασε στις ευρωεκλογές. Άρα ενδεχομένως και τα οικονομικά μέτρα και οι μειώσεις του ΦΠΑ δεν είναι το καθοριστικό στοιχείο. Ο κύριος Σαμαράς είναι μια μεγάλη ατυχία.
που συμβάλλει στα εκλογικά αποτελέσματα. Εάν είχε την τετραετία μπροστά του να αποδώσουν τα μέτρα, εμείς εκτιμούμε ότι ήταν άλλο το αποτέλεσμα. Αυτό δεν έχει όμως σημασία, γιατί η ιστορία γράφτηκε. Ο το ίδιο Τσίπρας, μπορεί να πει και ο κύριος Τσίπρας. Ο κύριος Τσίπρας το έκανε στο τέλος της θητείας του. Πέντε χρόνια κυβέρνησε. Ο κύριος Τσίπρας μπορεί να το πει αυτό. Αν είχα ένα μήνα για να εφαρμοστούν τα μέτρα, μπορεί να κέρδισε. Προχθές ακούσαμε το πιο φοβερό επιχείρημα από την κυρία Φωτίου. Είπε ο κύριος Τσίπρας, εμείς δηλαδή, κυβερνάμε τον Αύγουστο και μετά. Μόνο 9 μήνες είπε κυβερνάμε. Δηλαδή με την ίδια λογική ο κύριος Σαμαράς κυβέρνησε μηδέν. Δεν κυβέρνησε κανένα μέρα Νέα Δημοκρατία. Γιατί μιλάμε για Σαμαρά. Άρα ο Σαμαράς δεν κυβέρνησε ποτέ καθόλου. Ενώ ο Τσίπρας κυβέρνησε 9 μήνες. Αν πάρουμε αυτή την, κατά γνώμη μου, εξαιρετικά γελία λογική. Άρα πάμε επί της ουσίας τώρα. Ο Τσίπρας κυβέρνησε 5 χρόνια. Περισσότερο παντός άλλου πρωθυπουργού αυτή τη δεκαετία. Οι Έλληνες είχαν αρκετό καιρό για να απολαύσουν την καθημερινότητά του επί Τσίπρα. Και πού κατέληξαν. Θα δούμε το οριστικό της, την οριστική της απόφαση ένα μήνα, έτσι δεν το φωτοπροδικάσω. Λοιπόν, εντάξει, κύριε Γεωργιάδη. Κατέληξε σε αυτό που βλέπουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν να ακούσουμε και τον κύριο Βερναρδάκη. Θα έχουμε χάσει την πραγματικότητα. Και κλείνω αμέσως. Προφανώς όλα αυτά έχει παίξει το ύφος της εξουσίας ρόλο και όλες αυτές τις σκευωρίες. Γιατί σήμερα, όπως ξέρετε, στην εφημερίδα Πρώτο Θέμα, δημοσιεύεται η απόρριτη αναφορά του αντισαγγελέως του Αρείου Πάγου του κυρίου Αγγελή προς την κυρία Δημητρίου. Για το πώς στήθηκε η σκευωρία Νοβάρτης. Και μέσα ένας, όχι πια ο Γεωργιάδης ή ο Σαμαράς, ο αντισαγγελέας του Αρείου Πάγου, υπόπτης της κυρίας του Λουπάκη, ο διορυθής από την κυρία Δημητρίου. Κάθε μέχρι κάνει 10-12 σελίδες πόσο είναι αναφορά, που λέει πώς κυβερνητικά στελέχη προσπάθησαν να στήσουν σκευωρία κάτω των πολιτικών των αντιπάλων. Με συγχωρείτε, αυτό θα το συζητήσουμε. Τώρα νομίζω ότι δεν θα προλάβουμε να το συζητήσουμε αυτό. Όχι, απόψε πάλι. Κύριε Βερναρδάκη, ελάτε. Αύριο στο ραδιόφωνο από το θέμα. Είστε εκεί 10 και μισή, κάπου εκεί μέχρι. Λοιπόν, να συμφωνήσω κάπου με τον αγαπητό μου Άδωνη στο εξής. Υπάρχει μια βάση, ναι, ο Τσίπρας κυβέρνησε θεωρητικά ή τυπικά ή ουσιαστικά δεν έχει σημασία, 4,5 χρόνια, σε μια κατάσταση όμως αντικειμενικής χρεοκοπίας της χώρας, αποστέρησης εργαλείων άσκησης οικονομικής πολιτικής, ισχυρής εποπτείας. Δεν είναι θέματα τώρα αυτά να τα ξανασυζητήσουμε. Και κατάφερε να μην απομειωθεί. Ας το κρατήσουμε αυτό, διότι η πολιτική είναι μαραθώνιος. Δεν είναι σπριντ των 50 μέτρων σε κλειστό στίβο. Εντάξει. Ας το κρατήσουμε αυτό, διότι οι συνθήκες αλλάζουν. Ενώ εσείς, παραδείγματος χάρη, όταν εφαρμόσατε την πρώτη σας πολιτική, είχατε μια μεγάλη συρρήκνωση. Το ίδιο και το πρώην Πασόκ, το οποίο είδε, ας πούμε, κάπως να καταστρέφει. Καλύτερα τα καταφέραμε εμείς. Εντάξει, εννοείται. Ναι, δεν θα μπούμε όμως αυτή τη συζήτηση. Εννοείται ότι κάπως καλύτερα, γιατί είσαστε πολύ πιο ισχυρό, έχετε πιο οργανικά, αν θέλετε, τις πολιτικές μνημονιακές, τις πιστεύετε, θα τις εφαρμόζατε, αν θέλετε, ακόμα και αν δεν υπήρχε τρόικα, το έχετε πει εσείς. Είναι δικαίωμά σας. Στην Ελλάδα, ξέρετε. Εγώ και ο κύριος Σιμωρέλης του ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει. Την ίδια δήλωση. Δείτε την Κυριάδη όμως. Δήλωσα την ίδια δήλωση. Αν δεν υπήρχε μνημόνια, θα το εφεύρουμε. Αφήστε τον κι εσείς. Σύμφωνα. Την έκανε ο κύριος Σιμωρέλης. Αλλά εσείς λέτε μόνο ο Γεωργιάδης, δεν λέτε ο Σιμωρέλης. Μισό λεπτό. Εγώ λέω, μα έχω εσάς μπροστά μου τώρα και έχετε πει επίσης. Θα το λέτε και έχετε πει εσείς. Θα ελέγξω. Ωραία. Και έχετε πει επίσης. Τώρα μην κάνουμε τώρα αυτό το χαριτολόγημα. Αλλά εσείς έχετε πει, και δεν είναι κακό αυτό, διότι την πιστεύατε αυτή την πολιτική. Δεν θα δώσω τη δόξα στην Τρόικα για την πολιτική την οποία ακολουθώ στο θέμα της υγείας. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι και λίγο παραφιλολογίες. Είναι γεγονός. Η ουσία είναι λοιπόν ότι βγαίνουμε από μια τετραετία πολύ δύσκολη, ασκώντας αυτή την πολιτική και με ένα ισχυρό ποσοστό. Προφανώς δεν τα έχουμε κάνει όλα σωστά. Η αύξηση που λέτε του ΦΠΑ και η έμεση φόρη δεν είναι δίκαιη φόρη. Σας συμφωνήσω 100% μαζί σας. Και δεν υπάρχει λόγος να αντιδικούμε για αυτό το πράγμα. Έχουμε άλλα πράγματα να αντιδικήσουμε, παραδείγματος χάρη όμως. Έχουμε να αντιδικήσουμε για το κόστος της διαφθοράς. Το οποίο τα προηγούμενα χρόνια στέρισε από το κοινωνικό κράτος. Κάναμε πάρα πολλά. Μα και γι' αυτό ακριβώς τον λόγο και χρηματοδοτήσαμε, αν θέλετε, με πυρήνα πολιτικών πολύ σκληρών, είχαμε τους πόρους εκείνους να χρηματοδοτήσουμε δομές δημόσιας υγείας, κύριε Γεωργιάδη, τις οποίες εσείς δεν το είχατε. Εν πάση περιπτώσει, όλη αυτή τη συζήτηση θα την κάνουμε πολύ αναλυτικά τους επόμενους μήνες. Κανείς δεν θα ξεφύγει, είτε εμείς, είτε εσείς, είτε τα άλλα κόμματα, από την ανάγκη βεβαίως, ας πούμε, να προτείνουμε. Όταν λέτε μήνες εννοείται, θα πάμε Σεπτέμβριο στις εκλογές. Ωραία, δεν μπορεί να μείνουμε. Συγγνώμη, μου μένουν τις επόμενες μέρες. Μήνες, είπε. Εβδομάδες. Κανείς δεν θα αποφύγει αυτή τη συζήτηση που θα γίνει πολύ συγκεκριμένη. Η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα, θα υπάρξουν επιλογές και βεβαίως μπροστά μας είναι όλα αυτά τα πράγματα να τα δούμε ήρεμα και υπεύθυνο. Μακάρι. Και εν πάση περιπτώσει, να το κλείσω από το εξής. Παιδιά, εκλογές είναι.
Στη δημοκρατία η πολιτική αναλλαγή δεν είναι και τρομερό πράγμα. Προφανές, φυσιολογικό πράγμα είναι. Μην τρελαινόμαστε. Λοιπόν, έτσι λειτουργούν οι δημοκρατίες. Να δούμε τι θα φέρει λοιπόν και η προεκλογική περίοδος. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πάντως να πούμε ότι το επίδικο κατ' εμέ θα είναι αν θα έχει αυτοδυναμία ή όχι η Νέα Δημοκρατία. Εκεί θα παιχτεί όλο το πράγμα. Επίδικο για τη χώρα την ίδια. Είναι αναγκαία. Για τη χώρα είναι να μην μπείτε από τώρα. Σταθερότητα. Μην μπείτε από τώρα στην αλαζονία της εξουσίας. Καμία να είστε ταπεινοί και σεμνοί. Όπως εμφανίστηκε ο Γεωργιάδης προς κατάπληξή μου σήμερα. Να σε ευχαριστήσω πολύ που ήρθατε. Και με πρώτο απόψε εδώ. Να πω και εγώ λοιπόν κάτι για μην λοιπόν, έλατε, να κλείσουμε. Ποτέ δεν είπα αποτυχημένο τον κύριο Τσίπρα ως αρχηγό του ΣΥΡΙΖΑ. Το αντίθετο, θα το ξεκαθαρίσω, και να παίρνει ακόμα στο 3% για το οποίο είστε 37 είναι μεγάλο ταλέντο και οι δυνάμεις που έχει κρατήσει είναι πολύ μεγάλες δυνάμεις. Για να είμαστε τώρα σοβαροί. Εντάξει, λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ όλους. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε αυτή η εκλογική βραδιά και αυτή η εκλογική βραδιά, ο δεύτερος γύρος των αυτοδιοικητικών εκλογών. Επόμενες κάλπες την 7η Ιουλίου, βουλευτικές κάλπες. Ξεκινάει από αύριο, λοιπόν, μια νέα προεκλογική περίοδος. Από όλους εμάς...